Έχεις γράψει τραγούδια και θέλεις να τα ακούσεις ολοκληρωμένα με πλήρη ενορχήστρωση. Μπάσο, κιθάρα, drums, πλήκτρα. Οποιοδήποτε όργανο θα κάνει πιο όμορφη τη μουσική σου ιδέα. Υπάρχει πλέον ο χώρος που από ιδέα θα την κάνει τραγούδι. Free Rock, οπτικοακουστικές παραγωγές. Αν θέλεις απλά να ηχογραφήσεις επαγγελματικά τη φωνή σου σε ένα έτοιμο τραγούδι ή να κάνεις ένα επαγγελματικό βίντεο κλιπ για τη μουσική σου, αν χρειάζεσαι διαφημιστικό βίντεο ή audio spot, Free Rock, οπτικοακουστικές παραγωγές, στη Χαλκίδα. Τηλέφωνο 6944 601 491.